Είναι L. Πάμε το 9. Ναι, το γνάει. Μίλα, ρε μαλάκα. Είναι. Ναι, είναι το γνάει. Γαλλία. Όχι. Γερμανία. Ναι, CM. όχι. STR. Right back. Ναι. Ο Λαμ. Ναι. Μάνα. Αφού σου άρεσε που την Όταν έλεγε. κάνεις CDM, right back, left back, δεν είναι κακός. CDM έχω το τέτοιο μόνο. Πίσω. Πόσο πάει. Academy of Ugly. Follow όλοι. Πάμε. Άντε άνοιξε.